Οποιαδήποτε αιματουργία χωρίς πόνο πρέπει αμέσως να οδηγήσει τον ασθενή στον ιατρό. Ποια είναι τα συμπτώματα που, αν θα βλέπαμε έτσι, θα έπρεπε να πάμε άμεσα να εξεταστούμε, να το ψάξουμε, να δούμε τι γίνεται? Το ένα και μοναδικό σύμπτωμα, το οποίο θεωρείται καρκίνος της κίστης μέχρι αποδείξεις του αντιθέτου, είναι ένας άνθρωπος να ορίσει ξαφνικά αίμα χωρίς πόνο. Ένα δεύτερο σύμπτωμα που μπορεί να το κάνει ο καρκίνος της κίστης, κυρίως ο διαιτητικός, ο πιο κακός καρκίνος, ή ένας άλλος επιφανειακός καρκίνος που λέγεται in situ, δηλαδή μέσα στο κύτταρο, είναι το κάψιμο στην ούρηση ή πόνο την ώρα που συσπάται η κίστη. Μαζί μας έχουμε τον κύριο Γεώργιο Κυριάκου, χειρουργό ουρολόγο και διευθυντή του Κέντρου Ελάχιστα Επεμβατικής Ουρολογικής Χειρουργικής του Ιατρικού Κέντρου Αθηνών. Σε αυτό το βίντεο θέλουμε να μιλήσουμε για τον καρκίνο της ουροδόχου κίστης. Έχουμε ετοιμάσει μία σειρά ερωτήσεων για τον κύριο Κυριάκου, όπου θα δούμε όλη την πορεία και ουσιαστικά στόχος μας είναι να καταλάβουμε ότι η διάγνωση δεν είναι το τέλος, αλλά η αρχή που έχει μέσα πολλές επιλογές. Κύριε Κυριάκου, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Θέλω να ξεκινήσουμε απλά. Θέλω να μας πείτε τι είναι ο καρκίνος της ουροδόχου κίστης, με απλά λόγια, και ποιοι είναι οι παράγοντες κινδύνου που τον δημιουργούν. Ο όγκος της ουροδόχου κίστης είναι, με λίγα λόγια, μάλλον ο καρκίνος της ουροδόχου κίστης είναι η κακοήθεια σε αυτό το όργανο, στο αποχετευτικό σύστημα των ούρων. Οι παράγοντες κινδύνου είναι καταρχήν το κάπνισμα. Όσο άμεση σχέση έχει με το κάπνισμα ο καρκίνος του πνεύμονα, αλλά τόσο αμεσότητα υπάρχει μεταξύ καπνίσματος και ουροδόχου κίστης. Γιατί τα παράγωγα του καπνίσματος που μεταβολίζονται αποβάλλονται από τους νεφρούς και η επαφή των ούρων με την εσωτερική επιφάνεια της κίστης δημιουργεί τον καρκίνο. Επίσης, άνθρωποι που μένουν σε περιβάλλοντα με μολυσμένο περιβάλλον, κοντά σε εργοστάσια, χρώματα, βαφές, π.χ. είναι εκτεθειμένοι κομμωτές ή βαφείς και κάποιες χρωστικές ουσίες είναι επίσης παράγοντες κινδύνου για το καρκίνο της ουροδόχου κίστης. Μάλιστα. Γνωρίζουμε ότι ο καρκίνος της ουροδόχου κίστης χωρίζεται σε δύο κατηγορίες. Σωστά? Πολύ σωστά. Ο κόσμος γνωρίζει αυτό τον εμπειρικό όρο που λέγεται θυλώματα. Θυλώματα είναι οι πολύποδες, σαν πολύποδες στην ουροδόχο κίστη, είναι κακοήθη μορφώματα. Ευτυχώς όμως αυτό που στην ιατρική, στην ουρολογία λέγεται θυλώματα, είναι ο επιφανειακός καρκίνος της ουροδόχου κίστης. Αυτοί οι πολύποδες λοιπόν βγαίνουν στην εσωτερική επιφάνεια της ουροδόχου κίστης και το πολύ σε ένα ακόμα στρώμα πιο κάτω από την εσωτερική επιφάνεια που λέγεται χώριο, μέχρι εκεί. Αυτά είναι τα επιφανειακά τα θυλώματα, τα οποία δεν σκοτώνουν, δεν κάνουν μεταστάσεις, έχουν ένα κακό να υποτροπιάζουν. Μπορεί να υποτροπιάσουν στην ίδια μορφή, στον ίδιο βαθμό, σε άλλες περιοχές της ουροδόχου κίστης ή και στο ίδιο σημείο, ή καμιά φορά η υποτροπή τους να είναι σε βαθύτερα στρώματα και να κάνουν ένα πιο καρκίνο της ουροδόχου κίστης. Τότε μιλάμε για το διηθητικό καρκίνο της ουροδόχου κίστης. Είναι ο κακός καρκίνος της κίστης, αυτός που τρώει το τείχομα, που βγαίνει από το μυϊκό χιτώνα που συσπά την ουροδόχου κίστη για να βγαίνουν τα ούρα και πέρα. Άρα λοιπόν είναι αυτές οι δύο κατηγορίες. Ευτυχώς, από τους όγκους της ουροδόχου κίστης, το 90% είναι τα θυλώματα, η επιφανειακή καρκίνη, και το 10% ο διαιτητικός καρκίνος της κίστης. Ποια είναι τα συμπτώματα που θα λέγαμε, που αν θα βλέπαμε έτσι, θα έπρεπε να πάμε άμεσα να εξεταστούμε, να το ψάξουμε, να δούμε τι γίνεται? Το ένα και μοναδικό σύμπτωμα, το οποίο θεωρείται καρκίνος της κίστης μέχρι αποδείξεις του αντιθέτου, είναι ένας άνθρωπος να ορίσει ξαφνικά αίμα, κόκκινο αίμα, ή σαν ροζέ ή και καφέ οξυδωμένο, χωρίς πόνο. Χωρίς πόνο. Γιατί συνήθως όταν συνοδεύεται από πολύ έντονο πόνο μπορεί να είναι κολλικός στο νεφρό ή από κάποια πέτρα. Αν είναι με πολύ δυνατό τσούξιμο κλπ. Να είναι ουρολίμωξη, που συμβαίνει συχνά στις γυναίκες, η ουρολίμωξη να συνδέεται με αιματουργία. Αλλά οποιαδήποτε αιματουργία χωρίς πόνο πρέπει αμέσως να οδηγήσει τον ασθενή στον ιατρό. Ένα δεύτερο σύμπτωμα
που μπορεί να το κάνει ο καρκίνος της κίστης, κυρίως ο διαιτητικός, ο πιο κακός καρκίνος, ή ένας άλλος επιφανειακός καρκίνος που λέγεται in situ, δηλαδή μέσα στο κύτταρο, είναι το κάψιμο στην ούρηση. Όταν κάποιος ουρεί και νιώθει ένα κάψιμο στην ουρήθρα ή πόνο την ώρα που συσπάται η κίστη. Που βέβαια και πάλι αυτό δεν μπορεί να θεωρηθεί ουρολίμωξη, ενώ είναι... Ακριβώς, αλλά στην περίπτωση εκείνη η καλλιέργεια θα βγει αρνητική. Σωστά. Δεν θα υπάρχει μικρόβιο, αλλά θα υπάρχει ο πόνος και το κάψιμο και η συχνουρία που πρέπει να οδηγήσει επίσης τον ασθενή στον ουρολόγο. Σε κάθε περίπτωση ουσιαστικά δεν πρέπει να το αναβάλουμε, δεν πρέπει... Ποτέ. Κυρίως είναι το αίμα χωρίς πόνο. Ναι. Ωραία. Ας τους δούμε ξεχωριστά για να τους καταλάβουμε. Γιατί φαίνεται ότι αλλάζει από την αρχή μέχρι το τέλος και η διάγνωση και η θεραπεία. Πάμε να δούμε πρωτίστως τη διαδικασία για τη διάγνωση και τη θεραπεία του επιφανειακού καρκίνου. Όταν κάποιος ουρεί αίμα, πρέπει να πάει στον ουρολόγο. Ναι. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνει ο ουρολόγος είναι να του συστήσει ένα υπερηχογράφημα. Στο υπερηχογράφημα θα φανεί συνήθως, με καλά γεμάτη την κίστη, αν υπάρχει ένας πολύποδας ή ένα μόρφωμα μέσα στην ουροδοχοκίστη. Το επόμενο βήμα που θα συστήσει ο ουρολόγος θα είναι η κυστιοσκόπηση. Ναι. Σε όργανα που είναι κύλα, δηλαδή που είναι κούφια, όπως το στομάχι, το έντερο. Για να γίνει μια διάγνωση πολύποδο, όπως ξέρετε κλπ. Υπάρχει γαστροσκόπηση, κολονοσκόπηση. Στη κίστη λοιπόν που είναι επίσης ένα κύλο όργανο, ένα κούφιο όργανο, η ανάλογη εξέταση είναι η κυστιοσκόπηση. Είναι είσοδος εύκαμπτου ή άκαμπτου κυστιοσκοπίου από την ουρήθρα μέσα στην κίστη και βλέπουμε με το μάτι μας επακριβώς αν υπάρχει πολύποδας μέσα στην ουροδόχο-κίστη ή μια πολύ έντονη εξέρυθρη περιοχή, μια κοκκινίλα που μπορεί να είναι ένα in situ καρκίνωμα στην κίστη. Αυτό το καρκίνωμα μέσα στο κύτταρο. Τότε λοιπόν μετά θα πρέπει να γίνει η διάγνωση, δηλαδή η λήψη βιοψίας. Και όσον αφορά τη θεραπεία του επιφανειακού? Όταν λοιπόν υπάρχει πολύποδας και την ίδια στιγμή με την κυστιοσκόπηση θα εξαιρεθεί σαν απόξεση, πώς κάνουμε απόξεση στη μήτρα, έτσι κάνουμε απόξεση στην κίστη, θα εξαιρεθεί με ηλεκτρικό ρεύμα, μία λούπα, έτσι λέγεται, μία κίδα, ο όγκος, αυτό ο πολύποδας, θα πάρουμε και λίγο βαθύτερα στρώματα κάτω από τον όγκο για να ξέρουμε μέχρι πού φτάνει η ρίζα του όγκου, για να μπορούμε να τον κατηγοριοποιήσουμε σε επιφανειακό. Η αφαίρεση αυτού του επιφανειακού πολύποδα, του θυλώματος, και αν βγει επιφανειακός καρκίνος είναι και οριστική θεραπεία, αλλά ακριβώς επειδή είπαμε ότι πολλές φορές υποτροπιάζει, ανάλογα με το μέγεθος του πολύποδα, αν είναι ένας ή περισσότεροι, ανάλογα με το αν είναι υψηλού βαθμού κακοήθειας, δηλαδή λίγο πιο επιθετικό, πρέπει να κάνουμε εγχύσεις φαρμάκων μέσα στην κίστη, μια τοπική χημειοθεραπεία, ας το πούμε, να ρίχνουμε ένα φάρμακο μέσα στην ουρήθρα μία φορά την εβδομάδα, ένα 15 μέρες. Υπάρχει ένα πρωτόκολλο ώστε να βοηθήσουμε να μην ξαναβγεί το θύλωμα, ο επιφανειακός όγκος. Όσον αφορά τις εγχύσεις που αναφέρατε προηγουμένως. Τις ενδοκιστικές, σωστά. Πώς ακριβώς γίνονται, είναι επιπονές? Αφού λοιπόν βγει η βιοψία και κρίνει ο ουρολόγος ότι πρέπει ο ασθενής να τεθεί σε πρωτόκολλο θεραπείας με ενδοκιστικές εγχύσεις, είναι κάτι απλό. Έρχεται ο ασθενής στο ιατρείο, βάζουμε ένα λεπτό παιδιατρικό καθετήρα, μπορεί να δημιουργήσει στη γυναίκα σχεδόν καθόλου ενόχληση, γιατί έχει πολύ βραχία ουρήθρα. Στον άντρα είναι περισσότερο το πρόβλημα από ουρήθρα, είναι μεγαλύτερη και υπάρχει και ο προστάτης που περνάει η ουρήθρα μέσα από τον προστάτη. Η τοποθέτηση του λεπτού παιδιατρικού καθετήρα κρατάει περίπου 10-15 δευτερόλεπτα. Αυτός είναι η όλη ενόχληση. Ρίχνουμε το φάρμακο το οποίο δεν πονάει μες στην κίστη και βγαίνει επιτόπου ο παιδιατρικός καθετήρας αυτός. Οι ασθενείς οφείλουν να το κρατήσουν 1 με 1,5 ώρα αυτό το φάρμακο. Σε κάποιους δημιουργεί μετά από ώρες ίσως συχνορία, τσούξιμο, εξαρτάται το είδος του φαρμάκου και καμιά φορά πυρετό ή ουρολιμώξεις. Εν κατακλείδη είναι πολύ καλά ανεκτές, είναι σπάνιες οι έντονες ενοχλήσεις και αν υπάρχει καλή επικοινωνία και οδηγίες από τον ουρολόγο του, δεν νομίζω ότι υπάρχει πρόβλημα. Σίγουρα είναι λίγο ενοχλητικές, αλλά απλά ενοχλητικές, όχι επώδυνες. Ναι.
Ωραία. Αυτά όμως, όσα είπαμε, τα οποία αναφέρονταν στον επιφανειακό καρκίνο, δεν ισχύουν όταν ο όγκος έχει μπει πλέον στο μυϊκό στρώμα, όπου εκεί μιλάμε για διηθητικό. Πάμε να δούμε ουσιαστικά τώρα αυτή την περίπτωση. Ποια είναι η διαδικασία διάγνωσης του διηθητικού? Όταν λοιπόν έχει γίνει και ιστεοσκόπηση και έχουμε πάρει βιοψίες από αυτό το μόρφωμα και το έχουμε σκάψει, το έχουμε αφαιρέσει και μας πει ο παθολονοτόμος ότι τρώει αυτός ο όγκος το μυϊκό τείχομα, δηλαδή είναι στάδιο 2 και πάνω, μιλάμε για διηθητικό καρκίνωμα. Εκεί τα πράγματα είναι λίγο πιο πολύπλοκα. Είναι ένας καρκίνος αρκετά σοβαρός στο ανθρώπινο σώμα, ικανός να κάνει αιμορραγίες και άλλα προβλήματα στη ζωή του ασθενούς από το οροπητικό, ικανότατος να δώσει μεταστάσεις και πρέπει να προσεχτεί πάρα πολύ, γιατί μην ξεχνάμε ότι η κίστη είναι η αποχέτευση των ούρων στον ανθρώπινο σώμα. Εκεί αποθηκεύονται τα ούρα και φυσικά είναι μια ευαίσθητη περιοχή, γιατί ο άνθρωπος πρέπει να ουρεί, πρέπει να αποβάλει τις τοξικές ουσίες. Έχει μεγάλη σημασία αφού γίνει η διάγνωση και η πιστοποίηση από τη βιοψία, ότι είναι στάδιο 2 και πάνω. Θα πρέπει ο ασθενής να υποβληθεί σε αξονικές θώρακος άνω κάτω κοιλίας για να δούμε αν είναι καθαροί οι πνεύμονες, το σηκώτη, άλλες δομές μέσα στην κοιλιά και κυρίως λεμφαδένες γύρω από την κίστη και γύρω από τα λαγόνια αγκία, για να δούμε αν ο καρκίνος είναι τοπικός ή αν έχει επεκταθεί με μεταστάσεις σε λεμφαδένες ή σε απομακρυσμένα όργανα. Αν αποδειχθεί είναι τοπικός ή έχει μεταστάσεις μόνο σε λεμφαδένες της περιοχής, τότε μπορούμε να μιλάμε και για χειρουργική θεραπεία. Ναι. Οπότε, με αυτά και με εκείνα, πάμε να δούμε τη θεραπεία. Ακριβώς. Του διηθητικού καρκίνου. Όταν ο καρκίνος ο διηθητικός, είπαμε, είναι τοπικός στην κίστη ή έχει έστω μεταστάσεις σε λεμφαδένες μόνο της περιοχής της λεκάνης, είναι από τους λίγους καρκίνους που έχει μεγάλη σημασία η προεγχειρητική χημειοθεραπεία. Μάλιστα. Αυτή αποσκοπεί στο να μαζευτεί ο καρκίνος μέσα από την κίστη, να συρρικνωθεί, καμιά φορά να εξαφανιστεί, το ίδιο και από τους λεμφαδένες. Έχει μεγάλη σημασία όταν κάνουμε ένα χειρουργείο να μην υπάρχει καρκίνος εκείνη τη στιγμή ή να υπάρχει σε περιορισμένη έκταση από ότι να είναι εντογενάς, δηλαδή όπως ήταν κατά τη στιγμή της διάγνωσης. Πρέπει αυτό να το καταλάβουν οι ασθενείς οι ίδιοι, γιατί πολλές φορές φοβούνται να μείνει ο καρκίνος και θέλουν να φύγει από μέσα τους, αλλά είναι λάθος, είναι ζωτικής σημασίας περίπου 2 μήνες να κάνουν αυτή την πολύ ωφέλιμη προεγχειρητική χημειοθεραπεία για να μαζευτεί ο όγκος. Και μετά είναι έτοιμη για χειρουργείο. Καταλαβαίνω, έχει πάρα πολύ μεγάλη σημαντικότητα και θέλω να ρωτήσω, ο τρόπος που γίνεται η θεραπεία έχει διαφορά μεταξύ άνδρα και γυναίκας? Η θεραπεία, η φαρμακευτική ή η χειρουργική εννοείται? Η χειρουργική. Έχει μικρές διαφορές. Με ποια έννοια? Ότι στον άνδρα, όταν φτάσει στο χειρουργείο να κάνει κιστεκτομή, αφαιρείται η ουροδόχος κίστη, ο προστάτης, αμπλοκ μαζί και οι λεμφαδένες της λεκάνης. Στη γυναίκα, πάρα πολλές φορές μαζί με την ουροδόχο κίστη πρέπει να αφαιρεθεί και η μήτρα και συνήθως μαζί με τα εξαρτήματα, οθήκες, άλπικες κλπ. Και τμήμα του κόλπου. Και οι λεμφαδένες φυσικά επίσης της λεκάνης. Μάλιστα. Και τώρα να περάσουμε σε ένα θέμα που έτσι προβληματίζει πάρα πολύ όσους ανθρώπους έχουν πάρει διάγνωση για καρκίνο της ουροδόχου κίστης, που είναι πλέον τι επιλογές έχω όσον αφορά την εκτροπή των ούρων μετά την επέμβαση. Και είναι και το μεγάλο πρόβλημα, γιατί αυτό σοκάρει τους ασθενείς αυτούς, ότι πώς θα ουρώ μετά. Δεν θέλουν σακουλάκι, δεν θέλουν στομίες, παραφύση, όπως λέγεται παραφύση έδρα που είναι και όταν κάνουν στομίες εντέρου που βγαίνουν κόπρανα, τα οποία βέβαια είναι ακόμα χειρότερο, γιατί άλλο να βγαίνει ούρο σε ένα σακουλάκι, άλλο να βγαίνουν κόπρανα. Θέλω λοιπόν να πω ότι οι λύσεις είναι αισιόδοξες και πραγματικά αυτοί οι ασθενείς δεν πρέπει να είναι απογοητευμένοι. Ας αρχίσουμε από το ορθότοπο. Ποιο είναι το νομότοπο?
είναι αν μπορούμε να φτιάξουμε μια καινούργια κίστη από έντερο στη θέση της παλιάς κίστης. Εκεί πρέπει να πάρουμε αρκετό μήκος εντέρου, να φτιάξουμε από σωλήνα, να το κάνουμε στρογγυλό, να το κάνουμε κίστη, να φυτέψουμε πάλι τους οριτήρες από τους δύο νεφρούς σε αυτή την καινούργια κίστη και αυτή η καινούργια κίστη να συνδεθεί με την ουρίθρα του άνδρα ή της γυναίκας. Μάλιστα. Υπάρχουν κάποια προβλήματα, αν θέλετε να σας τα πω τώρα, για αυτή την καινούργια κίστη. Γιατί όλοι έρχονται έτοιμοι και φυσικά όλοι θέλουν να κάνουν μια καινούργια κίστη. Πάντα αυτό δεν είναι το ιδανικό για όλους τους διαιτητικούς καρκίνους και ειδικά είναι καρκίνοι μαζί με in situ, που είναι αυτός ο ενδοκυτάριος καρκίνος, που μπορεί να διαχέεται και να είναι ύπουλος και να αναπτυχθεί ακόμα και στην καινούργια κίστη από έντερο. Αν τέλος πάντων υπάρχει ένδειξη να γίνει καινούργια κίστη, τότε θα πρέπει μπορούμε να προχωρήσουμε. Αλλά πρέπει αυτοί οι ασθενείς να γνωρίζουν τι, γιατί το θεωρούν ότι είναι πάντα το ιδανικό. Ναι. Ότι μπορεί να έχουν ακράτεια. Ναι. Δηλαδή να έχουν απώλεια ούρων και να κυκλοφορούν με προστασία. Κάτι που επίσης είναι κοινωνικό πρόβλημα και κοινωνική αναπηρία. Δεύτερον, να μην αδειάζει η κίστη τους. Η κίστη δεν είναι η ουροδόχου μας κίστη που έχει ένα μη που συσπάται, είναι κίστη από έντερο. Άρα πολλές φορές αυτοί οι ασθενείς πρέπει να πατάνε την κοιλιά τους για να αδειάζει η κίστη. Και αν δεν αδειάζει η κίστη, κάποιες φορές πρέπει να καθετηριάζονται ήδη καθημερινά μέσα από την ουρίθρα για να βγάζουν το υπαλληματικό ποσό ούρων που δεν μπορεί να αδειάσει από μόνο του. Άρα δεν είναι πάντα ρόδινα τα πράγματα σε μια καινούργια κίστη από έντερο. Και τέλος, επειδή απορροφώνται από μεγάλη επιφάνεια εντέρου πλέον οι τοξίνες από τους νεφρούς μας, αυτή η απορρόφηση δημιουργεί τοξικότητα και μπορεί να κάνει νεφρική ανεπάρκεια. Αυτά είναι όχι ο κανόνας, αλλά είναι επιπλοκές σε ένα μεγάλο ποσοστό, αρκετά μεγάλο για την ιατρική, που πρέπει να το έχουν υπόψη τους οι ασθενείς που διακαώς θέλουν μια καινούργια κίστη από έντερο. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι μια τεχνική, μια πρακτική υποεξέλιξη. Δηλαδή βλέπουμε αυτοί οι προβληματισμοί που έχουμε να διευθετούνται στο μέλλον. Αυτές οι παρενέργειες αυτή τη στιγμή δεν έχουν αλλάξει την τελευταία 20 ετία. Αυτό όμως που θέλω να πω ότι γίνονται προσπάθειες από βλαστικά κύτταρα ή τεχνητές κίστης να μπορούν να υποκαταστήσουν μια καινούργια κίστη, όχι από έντερο πλέον, αλλά από αυτά τα καινούργια εργαλεία. Αυτό όμως που θέλω να πω είναι και για το σακουλάκι. Η άλλη εκτροπή των ούρων, που οι ασθενείς έρχονται σοκαρισμένοι και αρνούνται. Σε αυτές τις περιπτώσεις τι κάνουμε? Απομονώνουμε 10 εκατοστά λεπτού εντέρου, το οποίο βγαίνει ένα στόμα περίπου διαμέτρου 3 εκατοστών στο δέρμα. Είναι κάτω από τον οφαλό προς τα δεξιά συνήθως, ενώνονται οι δύο ουρητήρες από τους νεφρούς σε αυτή την μικρή αποθήκη και μπαίνει ένα σακουλάκι. Επειδή μιλάμε μόνο για 10 εκατοστά εντέρου, η πιθανότητα να κάνουν νεφρική ανεπάρκεια από απορρόφηση τοξινών είναι πάρα πολύ μικρή. Δεύτερον, επειδή υπάρχει σακουλάκι με βρυσάκι, αυτό το σακουλάκι αδειάζει πολύ εύκολα, ακόμα και σε νηπτήρα, στη λεκάνη κλπ. Οπότε η δραστηριότητά τους η καθημερινή δεν εμποδίζεται από αυτό το σακουλάκι. Τρίτον, αυτό το σακουλάκι κρύβεται και κάτω από τη ζώνη του μαγιό, οπότε αυτοί οι ασθενείς μπορούν να κάνουν ακόμα και θαλάσσια μπάνια, αθλητικές δραστηριότητες, τα πάντα, σκληρή εργασία, περπάτημα, γυμναστική, δεν ανατρέπει σε τίποτα και καμία δραστηριότητα. Και δεν έχουν τον κίνδυνο να μην βγαίνουν τα ούρα, να πρέπει να καθετηριάζονται, να μην έχουν ακράτεια, να λερώνονται, να φοράνε πάμπερ, προστασία κλπ. Άρα λοιπόν ο μύθος γύρω από το σακουλάκι παραμένει μύθος και σας διαβεβαιώ πάντα με τη στήριξη κάποιου ψυχολόγου, γιατί ίσως στην αρχή, γιατί είναι κάποιοι λίγο δειλοί στην καινούργια πραγματικότητα, πιστέψτε με, όλοι οι ασθενείς το τέλος δεν τους είναι πρόβλημα. Και αυτό, αν ερωτηθούν αυτοί οι ασθενείς, θα δείτε τελικά διάγουν μια φυσιολογική ζωή. Εντάξει, καταλαβαίνω ότι η αλλαγή είναι πάντα δύσκολη, είναι σοκ, είναι λεπτό θέμα. Προσαρμοζόμαστε μπροστά σε ένα κακό καρκίνο που τελικά μπορεί να έχει ίαση. Και είναι θετικό, βλέπουμε αυτό που λέτε για τους υπόλοιπους ασθενείς που εν τέλει προχωρούν με αυτή την επιλογή, που κάθε άλλο παραδυσκολεύει τελικά τη ζωή τους. Και ένα μήνυμα,
όλοι οι ουρολόγοι σε όλο τον κόσμο θεωρούν πιο υγιή αυτή την εκτροπή ούρων. Ναι. Με τις λιγότερες επιπλοκές, τις λιγότερες παρενέργειες και την καλύτερη ποιότητα ζωής των ασθενών. Που σε αυτό έπαιξε ρόλο βέβαια και η ρομποτική χειρουργική. Μιλώντας λοιπόν για την καθημερινότητα των ασθενών, είπαμε για την εκτροπή των ούρων ότι υπάρχουν λύσεις, ποιες λύσεις είναι αυτές κτλ. Και να θίξουμε και ένα άλλο θέμα, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό και είναι η σεξουαλική λειτουργία. Χαίρομαι για την ερώτησή σας, γιατί η ζωή δεν σταματάει ποτέ. Ακριβώς. Στη γυναίκα οφείλουμε να διατηρήσουμε αρκετά καλό κολόβωμα κόλπου, δηλαδή χωρητικότητα κόλπου, γιατί σας είπα αφαιρείται και η ουρίθρα με τμήμα κόλπου, γιατί η ουρίθρα στη γυναίκα είναι κολλημένη στον κόλπο. Πρέπει λοιπόν να αφήσουμε ικανό τμήμα κόλπου, ώστε να μπορεί να έχει σεξουαλική ζωή. Γιατί παλιότερα δεν διατηρείται ένα ικανό κολόβωμα, με αποτέλεσμα και με την εμεινόπαυση, γιατί συνήθως αυτές οι γυναίκες με διαιτητικό καρκίνο κύσης είναι άνω των 50-55, όπου αρχίζει η εμεινόπαυση, οπότε υπάρχει διατροφία κόλπου και έπρεπε να γίνονται διαστολές μέσα στον κόλπο επώδυνες για να μπορεί να έχει σεξουαλική ζωή. Τώρα πρέπει και οφείλουμε να προσέχουμε να υπάρχει ικανό τμήμα κολοβώματος κόλπου και ειδικά στους άνδρες που είναι ακόμα πιο δύσκολο, πρέπει να υπάρχει γνώση της ανατομίας των νεύρων για τη στήση, τα οποία περνάνε γύρω από τον προστάτη και όπως σας είπα αφαιρείται ο προστάτης με την κίστη μαζί στην κιστεκτομή. Άρα πρέπει να υπάρχει και γνώση και προσπάθεια διατήρησης των αγκιονοβροδών δεματίων των υπεύθυνων για τη στήση. Οπότε ναι, πλέον έχουν γίνει τεράστια βήματα και έχουμε πάρα πολλές περιπτώσεις σε άνδρες που έχουν ήδη σεξουαλική ζωή, που δεν την έχουν ξεχάσει, να διατηρούμε αυτά τα νεύρα που είναι ζωντανά ακόμα, κάνοντας και κάποιες θεραπείες, να υπάρχει ανδρολογικό τμήμα για ανθρώπους μετά από κιστεκτομή, για άνδρες μετά από κιστεκτομή, για να μπορούμε να επαναφέρουμε και αυτή τη σεξουαλική ικανότητα και μετά το χειρουργείο. Οπότε όλο αυτό θέλει τεράστια προσοχή κατά τη διάρκεια του χειρουργείου και πολύ λεπτούς μιας αγωγής και κρουστικά κύματα, βλαστικά κύτταρα κλπ. Στο οποίο πρέπει να γίνεται και μετά. Γι' αυτό πρέπει σε όλα τα κέντρα που κάνουν κιστεκτομή, που ασχολούνται όχι μόνο με το να αφαιρεθεί ο καρκίνος, αλλά δίνουν σημασία στην ποιότητα ζωής του ασθενούς και μετά την κιστεκτομή. Δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι έχουμε αυτό τον ασθενή και είναι ασθενής μας και οφείλουμε να τον παρακολουθούμε για όλα. Και για τα ογκολογικά αλλά και για τα λειτουργικά του. Τις λειτουργικές παραμέτρους. Οφείλουμε λοιπόν, αν είμαστε ορκισμένοι επιστήμονες, να τον παρακολουθούμε και για αυτά τα ζητήματα. Να δούμε λίγο λοιπόν πώς γίνεται αυτή η διαδικασία, πώς γίνεται η διαδικασία του χειρουργείου της κιστεκτομής ουσιαστικά. Η κιστεκτομή πραγματικά ξεκίνησε από ανοιχτή χειρουργική, πολύ μεγάλη τομή, αλλά πραγματικά ο πρώτος που την εισήγαγε ήταν ένας λαμπρός επιστήμονας που έδωσε θεραπεία και λύσεις για αυτόν τον καρκίνο, με τη διαφορά όμως ότι στην ανοιχτή χειρουργική αυτή υπάρχουν αρκετά μεγάλες απώλειες αίματος, πολυήμερη παραμονή στο νοσοκομείο που μπορούσε να φτάσει και τις 2 εβδομάδες, 14 ημέρες και πολλούς πόνους και πάρα πολλές φορές εξπλάχνωση. Θυμάμαι ως ειδικευόμενος ότι την 6η-7η μέρα μετά το χειρουργείο έσπαγε το τραύμα και υπήρχε εξπλάχνωση. Γιατί λόγω της καινούργιας κοίησης από έντερο ή το τμήμα της εντέρου που φτιάχνουμε για μια καινούργια μικρή αποθήκευση των ούρων, μια μικρή κίστη, ο ασθενής έμενε χωρίς τροφή για αρκετές ημέρες, παρότι έπαιρνε παρεντερική, με αποτέλεσμα να μην έδαιναν, να το πω σε εισαγωγικά, καλά τα κοιλιακά τυχώματα, να υπήρχαν διάσπαση τραυμάτων, τέλος πάντων τραγικές επιπλοκές που δεν θέλουμε να τις βλέπουμε. Όχι, ας πάμε στο τώρα. Σιγά σιγά λοιπόν εξελίχθηκε, όπως σε όλα τα ουρολογικά χειρουργεία, η λαπαροσκοπική και η ρομποτική χειρουργική σε αυτή την τεχνική. Ναι. Ποιο είναι το αποτέλεσμα? Ότι με το ρομποτικό τρόπο πλέον δεν υπάρχει καμία τομή στην κοιλιά, στην κοιλιακή χώρα, και η αφαίρεση της κίστης και του προστάτη και των γεννητικών οργάνων στη γυναίκα και των εφαδένων και η ανακατασκευή της καινούριας κίστης ή της αποθήκευσης των ούρων με ένα μικρό τμήμα εντέρου με στομία στο δέρμα, όλα γίνονται με ρομποτικό τρόπο. Ναι. Με αποτέλεσμα, πάλι σε εισαγωγικά μιλάω για να το καταλαβαίνει ο κόσμος, δεν ανακατεύουμε τα έντερα, δεν τα βγάζουμε έξω από τη κοιλιά για να φτιάξουμε τίποτα καινούριο, αλλά γίνονται ενδοσωματικά μέσα στην κοιλιακή χώρα, στη θέση τους. Η τρισδιάστατη
άποψη, η μεγέθυνση του χειρουργικού πενιδίου, η εργονομία των κινήσεων και η ακρίβεια στις ραφές, στις αναστομώσεις, να ενώσουμε ουρητήρα με καινούργια κίστη, ουρητήρα με αποθήκη του λεπτού εντέρου, την ουρίθρα με την καινούργια κίστη, να γίνουν όλες αυτές οι παρεμβάσεις, να διατηρήσουμε κόλπο στη γυναίκα, να διατηρήσουμε τα νεύρα της στήσης για τον άνδρα γύρω από το προστάτη, οδήγησε στις ελάχιστες απώλειες αίματος. Συνήθως δεν μεταγγίζουμε στις κιστεκτομές. Από την τρίτη μέρα στο να σταματάμε τα αναλγητικά, ο ασθενής να φεύγει την 7η μετεχειρητική μέρα, να πηγαίνει στο σπίτι του περπατητός και πάρα πολύ σύντομα να επανέλθει στις καθημερινές του δραστηριότητες. Αυτό θεωρώ είναι μία από τις μεγαλύτερες επιτυχίες. Δεν είπα ότι ογκολογικά υπερτερεί η ρομποτική έναντι της ανοιχτής, αλλά σας είπα, είναι από τα μεγαλύτερα χειρουργία του ανθρώπινου σώματος και τα λειτουργικά αποτελέσματα που έχει σημασία ένας ασθενής να μην πονάει, να μην έχει μεταγγιστεί που είναι επιπλοκή πλέον, να μην κάνει λοιμώξεις και διάσπαση του τραύματος, γιατί τραύμα δεν υπάρχει στη ρομποτική. Να επιστρέφει γρήγορα στην καθημερινότητά του, που του δίνει ζωή, να μην πονάει μετεχειρητικά, άρα να μπορεί να αναπνέει καλύτερα, γιατί φανταστείτε τον πόσες ώρες με τους πνεύμονες, γιατί είναι ένα πολύ ωραίο χειρουργείο, με τους πνεύμονες να είναι υπό τραχιοσωλήνα και σε μηχανικό αναπνευστήρα που κάνει πνευμονίες κλπ. Όλα αυτά έχουν εκλείψει χάρη στην παρέμβαση της ρομποτικής χειρουργικής. Αυτό είναι το κομμάτι που ασπαζόμαστε, που παλεύουμε και που πραγματικά βλέπουμε θεαματικότατη ανάρρωση μετά από ένα τέτοιο βαρύτατο χειρουργείο. Είναι αξιοθαύμαστο, πραγματικά. Παρ' όλα αυτά, εγώ θέλω να ρωτήσω, υπάρχει άραγε μη χειρουργική θεραπεία για τον καρκίνο? Όπως το λέτε, πρέπει και οφείλουμε στον ασθενή να λέμε όλες τις λύσεις και όχι αυτές που ασπαζόμαστε σαν χειρουργοί. Θα σας πω ναι, υπάρχει. Αλλά, υπάρχει ένα αλλά. Τίποτα δεν μπορεί να υποκαταστήσει όταν ο καρκίνος της κίσης, όπως σας είπα, είναι τοπικός, δηλαδή παρότι διαιτητικός, αλλά δεν έχει κάνει απομακρυσμένες μεταστάσεις. Τίποτα δεν μπορεί να υποκαταστήσει την προχειρητική χημειοθεραπεία και την κιστεκτομή. Αυτή είναι το ζενήθ της καλής θεραπείας και πιθανής ίασης. Αν κάποιος όμως ασθενής δεν θέλει να αφαιρέσει την κίστη του ή δεν μπορεί χειρουργικά γιατί έχει άλλα προβλήματα υγείας, σοβαρή καρδιοπάθεια, πνευμονοπάθεια, που δεν του επιτρέπει να χειρουργηθεί, τότε υπάρχει η χημειοθεραπεία σε συνδυασμό με την ακτινοθεραπεία. Δηλαδή γίνεται χημειοθεραπεία και παράλληλα ακτινοβολία στην κίστη. Όμως ένας ασθενής που από επιλογή του δεν θέλει να αφαιρέσει την κίστη του και να ιαθεί και θέλει να τη διατηρήσει και να κάνει ακτινοθεραπεία, πρέπει να ξέρει ότι ναι μεν διατηρεί την κίστη του, αλλά η ακτινοβολία δεν θα τον ωφελήσει στην ποιότητα πολύ της ζωής, γιατί θα έχει και ματουρίες από την ακτινοβολία και συχνουρία, ενδεχομένως πόνο, και αυτό δεν είναι λίγο καιρό μετά, μπορεί να εμφανιστεί χειρότερα στα 2, στα 3, στα 4, στα 5 χρόνια, αν ζήσει και εύχομαι να ζήσει. Άρα λοιπόν θέλω να ξέρει ότι ναι μεν θα έχει κίστη, αλλά μπορεί να είναι πολύ επώδυνη η ούρησή του ή να έχει αρκετές αιμορραγίες. Δεύτερον, θέλω να ξέρει ότι ο συνδυασμός χημειοθεραπείας και ακτινοθεραπείας μπορεί να κρατήσει ή σπάνια να οδηγήσει σε ίαση, αλλά πολύ συχνά θα καταλήξει σε υποτροπή του καρκίνου. Και μετά από ακτινοβόληση της περιοχής δεν μπορεί να γίνει χειρουργείο σε καμπμένη γη, ή αν γίνει κιστεκτομή σε έδαφος ακτινοβολημένης κίστης, οι επιπλοκές είναι ύψιστες σε ποσοστό. Καταλαβαίνω. Άρα είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο ρίσκο που δεν παίρνουμε έτσι απλά. Μόνο αν υπάρχει απόλυτα μεγάλη ανάγκη να πάμε κατά αυτόν τον τρόπο. Αυτό προτείνουμε στον ασθενή. Καταλαβαίνω. Ωραία. Πάμε λίγο να δούμε τώρα, τελειώνοντας, ολοκληρώνοντας σιγά σιγά, ποιος είναι ο ρεαλιστικός στόχος όλου αυτού. Η όλη προσπάθεια που έχει γίνει με την εξέλιξη της βιοτεχνολογίας στη χειρουργική και δει στην ορολογία, με τα ρομπότ, με όλα αυτά τα εργαλεία που έχουμε στα χέρια μας, με τα αυτόματα εργαλεία που μπορούν να κόψουμε έντερο, να ράψουμε έντερο, να μετατρέψουμε το έντερο σε καινούργια κίστη ή σε αποθήκη στομίας, όπως σας είπα πριν. Δεν είναι μόνο στο να αφαιρέσει ένα καρκίνο. Αυτό που στοχεύουμε είναι όλες αυτές οι αναστομώσεις, όλες αυτές η αποκατάσταση του μετά χωρίς την κίστη μου ή με μια καινούργια κίστη,
πρέπει να γίνεται με ένα καλό λειτουργικό τρόπο, γιατί οι ασθενείς ήδη με ένα διαιτητικό καρκίνο κύσης έχουν ταλαιπωρηθεί από χημειοθεραπεία, από χειρουργείο και ψυχολογικά, άρα οφείλουμε στην μετά εποχή, στη μετά αφαίρεση της κίστης μου εποχή, να έχουν καλή ποιότητα, να μην στερούνται δραστηριοτήτων, να μην στερούνται διασκέδασης, να μην στερούνται της θάλασσας, της επαφής με τη φύση, της επαφής με την εργασία, ακόμα και της σεξουαλικότητας, και εκεί πρέπει να στοχεύει ένας ουρολόγος με ένα τέτοιο πολύπλοκο ογκολογικό ζήτημα. Αυτό απαιτεί ομάδα με καλούς ακτινολόγους, ογκολόγους, χημειοθεραπευτές, την ομάδα του τη χειρουργική, τον ψυχολόγο του ενδεχομένως, όλοι μαζί να βοηθήσουμε αυτόν τον ασθενή να χαμογελάσει πάλι, γιατί μπορεί να το κάνει, έχει δικαίωμα να το κάνει και θα το κάνει, και έχουμε άπειρα παραδείγματα τέτοιων ασθενών. Πάρα πολύ ωραία. Εγώ θα προσθέσω και ένα ακόμα, κάτι που βλέπω, μια ομάδα που να νοιάζεται ουσιαστικά. Ακριβώς. Δεν είναι λόγια αυτά, είναι πραγματικά, τα έχουμε μάθει από το εξωτερικό, έτσι είναι και στο εξωτερικό. Η Ελλάδα είναι μέλος της Ευρώπης και οφείλει έτσι να πράττει, και έχουμε καλούς γιατρούς, καλούς επιστήμονες, και να σας πω και ένα ατού έχουν οι Έλληνες γιατροί, ενδιαφέρονται, είναι πιο ανθρώπινοι σε σχέση με τους Ευρωπαίους, πιστέψτε με. Πολύ θετικό αυτό. Κύριε Κυριάκου, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ.